καινούριο Trantube. Είμαστε καινούριο κανάλι, εδώ στην Πάτρα είμαστε διάσημοι. Καλά. Καλή συνέχεια. Papi chulo, papi, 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 ten a mí. Papi, papi, papi chulo, papi, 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 ten a mí. Papi, papi, papi chulo, papi, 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 ten a mí. Papi, papi, papi chulo. Tú me quieres, te gusta, te trae bien, torna, tú te encanta. Είμαστε Ρίγα Φεραίου, τώρα εδώ Πατρινό Καρναβάλι 2019. Τι ώρα είναι πίσω? 8 και 35! 8 και 36 και 5 δευτερόλεπτα. Καλησπέρα φίλε. Θα κεράσω ποτό? Θα κεράσω? Κεράσω εγώ τίποτα άλλο. Έσκαρε! Τώρα πάμε τελωνίο, πάμε να δούμε τα χρήματα. Πάμε να δούμε άλλα 2-3 παιδιά. Άμα με ακούτε, κάντε άλλα. Φαντάζομαι, είστε κάτι χιλιάδες που μας βλέπετε. Μην γελάτε ρε μάκες, αν δεν το πιστεύετε από τώρα, ότι είμαστε στους 10K, κάποιοι δεν θα γίνει τίποτα. Ναι. Έτσι. Πάμε, συνεχίζουμε. Λοιπόν, καλησπέρα εδώ, Κομπρατσιούπ, είμαστε εδώ με τον Γιάννη. Καλησπέρα, παιδιά! Και μαζί με τον Μπίσμο. Γεια σου, Μπίσμο! Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ στην κέντρο στην Πάτρα μαζί με τον Πάνο Ζαχαρόπουλο και θα γίνει σφουτάρα σήμερα. Πού τραβάει ο Stay tuned. Και μπουχή! Και μπουχή το μυαλό! Κάνει! Έχω πάρει μια πίπα! Και χαμάρι! Έλα και εσύ. Εδώ είναι ο Καλέγιας, ο Μιχάλης. Έχω κολλήσει με τα χαρτίσια, παιδιά. Έλα εσύ πώς σε λένε εσένα? Με λένε Ρένα. Ρένα από τον Παρθένα. Από τον Παρθένα. Πάμε σε πραγματικό κόσμο τώρα. Λοιπόν, θέλω να τσεκάρεις άμα τραβάει. Τραβάει όντως. Για δες λίγο, για δες. Δίνος. Από πού είσαι? Ναύπλιο. Ναύπλιο. Ήρθες από τον Ναύπλιο στην Πάτρα. Σπουδάζω Πάτρα. Σπουδάζεις Πάτρα. Πατρινό Καρναβάλι. Πατρινό πόνο. Ισχύει και με το παραπάνω, μαγκές. Γιατί ισχύει? Τίποτα καλό έχει παίξει μέχρι τώρα. Καλό. 2 κόλλους είδαμε τώρα. Εσύ ποιος είσαι φίλε μου? Εδώ βγάλε. Σωτήρης. Κάσε μωρή, μου βιάζεις. Σωτήρης χάρηκα. Και εσύ από Πάτρα είσαι Σωτήρης? Από Αθήνα. Πατρινός είναι η καταγωγή μου, αλλά Αθήνα μένω. Σπουδάζεις, τι κάνεις? Πληροφορική εδώ. Εσύ τι ντύθηκες σήμερα? Αυτός ο διαλάνι είναι Ο εαυτός μου. Ο εαυτός μου. Ο εαυτός σου, καναμουνάκι βρήκαμε. Έχω κοπέλα, δεν τα κάνω αυτά. Έχει κοπέλα. Είμαι βιασμένος και είμαι πιστός. Πάρε θεσμός, πάρε το πρόεδρο. Έχει κοπέλα. Ωραίος. Δεν σε βλέπω καλά εσάς. Καλησπέρα. Δεν σε βλέπω καθόλου καλά. Μισό λεπτό, ένα λεπτό, παρακαλώ, συγγνώμη. Ένα λεπτό. Τραγουδήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να τραγουδήσω. Είναι σε κάμερα, Λοιπόν, πώς σε λένε? Με λένε Σοφία. Σοφία, πώς θα είσαι? Είμαι 22. 22 είσαι? Ναι. Είσαι εσύ 22. Πάρα πολύ καλά. Είναι αυτή 22. Τι έχεις δει? Τίποτα. Για το πούτσο. Από πού είσαι Σοφία? Είμαι από την Αθήνα. Την Αθήνα εκεί ήρθες στην Πάτρα. Για το καρναβάλι. Το καρναβάλι, χαμός, έτσι. Βεβαίως. Αρέσει το καρναβάλι ναι ή όχι? Μ' αρέσει. Της Πάτρας ή άλλα? Της Πάτρας. Έτσι, μπράβο. Οκ. Μόνο Πάτρα. Μόνο. Θα τραγουδείς ναι ή όχι? Σιγά μη. Ναι, πάτε μην τραβήξει το μικρόφωνο. Την κάμερα θα κοιτάς. Θα γίνει νταβαντούρι. Νταβαντούρι. Εδώ μίλα. Τώρα σφυρίχτρα. Έλα εδώ. Έλα, Πώς το λες? Εμένα, εσύ γιατί είσαι με το ένα μάτι έξω? Θέλω να μου μιλήσει γι' αυτό, μίλα μου. Καλησπέρα, είμαστε στα Πάτρας και γίνεται χαμός. πόσο χρόνο είσαι Αλεξάνδρα? Είμαι 21. Δεν σας φαίνεται. Στορκίζομαι. Φτιάξω ωραίος. Ωραίος είμαι, ναι. Από πού είσαι? Είμαι Παθηνός φοιτητής, αλλά είμαι από την Κέρκυρα. Από την Κέρκυρα. Κέρκυρα. Πώς θα περνάς? Μια χαρά, ωραία εδώ πέρα. Τι έχεις ντυθεί?
Να σου πω αλήθεια, δεν έχω αντίθεση. Τίποτα. Έτσι τώρα. Αυτό είναι αλήθεια, αυτό είναι αλήθεια. Τώρα με τη Αγγλία έτσι μόνο. Σωστό, σωστό. Και το καρναβάλι της Ελλάδας. Τι είναι? Το καρναβάλι της Ελλάδας ποιο είναι? Ποιο είναι? Αυτό εδώ που βλέπετε εδώ γύρω. Μ' αρέσει. Μ' αρέσει. Τι σπουδάζεις? Αυτό εδώ πέρα τι είναι? Σωστό. Μπυρίτσα. Κάτσε, αυτό, κάτσε εδώ, βλέπω λίγο αλκοόλ εδώ. Βλέπω λίγο αλκοόλ εδώ. Αλκοόλ εδώ πέρα έχουμε. Τι είναι αυτό? Κάνε λίγο zoom in. Σίγουρα δεν ήταν το αποτέλεσμα που περιμέναμε. Ναι, 2-0 δεν πήγε. 2-0 πήγε. Τα παιδιά το παλέψανε, κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Από εκεί και πέρα κοιτάμε κάθε μάτς ξεχωριστά. Δείξε εδώ. Μαλάκα, επικά fight. Δεν θα επιτρέψουμε σε αυτό το κακό αποτέλεσμα να επηρεάζει την ψυχολογία μας. Με ποιον ήσουνα? Με τους άλλους. Ναι, γιατί? Πρέπει να φύγω, παιδιά. Γεια σου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πώς σε λένε? Πρέπει να πω. Ηρώ. Ηρώ, από πού είσαι? Από Αθήνα. Από Αθήνα και ήρθες Πάτρα για το καρναβάλι. Ναι. Είναι ωραίο το καρναβάλι εδώ, περνάς καλά? Ωραίο. Κάνα κομμενάκι παίζει? Όχι. Δεν βρήκες τίποτα? Τόσο είναι εδώ πέρα, είμαι 100.000 άτομα. Δεν θέλεις? Είσαι ξενέρωτη ρε Ήρα, δεν αξίζει. Άντε καλά να περνάς, να πιείτε πολύ, είναι κόλλος. Κόλλος όμως. Είμαστε πολλοί. Είμαι εγώ, είμαι ένας άλλος. Ζω σε παράνοια. Είμαι ένας άλλος, ζω σε παράνοια. Τον εαυτό μου βρίσκω σπάνια. Λοιπόν, όλες είναι πουτάνες. Μην δούνε κάμερα τα μαλακισμένα αμέσως, μην δούνε κάμερα. Όλες είναι πουτάνες, θέλουν πέο. Πέο όλες. Από πού είστε? Αθήνα. Και πώς είσαι εδώ? Είμαστε πολλοί. Πατρινό καρναβάλι. Έχουμε εδώ τον αδερφό μας. Ποιο είναι το καρναβάλι της Ελλάδας? Πατρινό καρναβάλι για πάντα. Έλα δικέ μου. Είδα το Μέγκα, πώς σε λένε? Στα αρχίδια μου από πού είσαι? Με λένε Ρένο. Λοιπόν, τι έχεις ντυθεί Ρένο? Έχω ντυθεί μπλε Viagra, όπως βλέπετε για τους παππούδες. Από πού είσαι? Πειραιά μόνο. Πειραιά και εδώ Πάτρας αρέσει τώρα, πώς περνάς? Πώς με βλέπεις, να περνάω χάλια? Μου φαίνεται περνάς καλά. Καλά περνάς. Αυτό μας έλειπε. Όποιος έχει εδώ έρθει Πάτρα και πει ότι δεν περνάει καλά, σημαίνει ότι είναι βλάκας. Αυτό έχεις να πεις δηλαδή. Μόνο. Έτσι. Μέσα βγάζεις τώρα. Ναι, έβαλα, ξεκίνησα. Κάτσε εκεί. Περίμενε. Θα το κάνεις slow motion. Βγάλε το κεφάλι σου κάτω και θα βγει σιγά σιγά. Πάμε. Luxury. Μπείτε, έτσι θα ρίξει τώρα για αυτό χτυπάει και εντάξει. Το γαμάτο με δείχνει wild αυτή. Ναι μωρό μου. Ναι ψυχούλα μου. Και κινητό μου πέρα μαζί. Πάνω φαίνομαι εγώ τώρα. Σκοτεινά. Βάζει φως. Για δες τώρα. Καλύτερα. Λοιπόν, βρισκόμαστε εδώ με ακαρέπι. Μόλις φτιάξαμε τον χαρταετό. Τι κάναμε? Μόλις έφτιαξε τον χαρταετό. Ναι, και πάμε να τον πετάξουμε στην θάλασσα. Να πέσει μέσα. Σήμερα
Είμαστε τυχεροί γιατί έχει αέρα. Καλό αυτό. Και μεταξύ έχει βραδιάσει, είδε. Ναι, όντως. Άμα μπορείτε να δείτε, άμα βάλετε σκοτεινιάσει, άμα καταλάβατε λίγο. Εδώ έχουμε τον κύριο Λιάρο, ο οποίος μας συνοδεύει. Ναι, ρε, έχω τον φωτόγραφο. Τον κύριο Λιάρο.